Πολύ καλημέρα. Χρόνια πολλά, Χριστούγεννα 2021. Έχω ανέβει εδώ πάνω στο Ποικίλου, στην ανατολική μεριά. Πάω να κάνω part A, part B, part C, Εφιάλτη. Όλο λέγεται Εφιάλτης. Είναι 9 παρά 10 το πρωί, έχει 9 βαθμούς. Τρομερή μέρα φαίνεται. Τα αποτελέσματα επί της οθόνης. Για πάμε. Εδώ είμαστε. Δεν ξεκίνησα καλά, το χάσα λίγο. Να δούμε. Έχει κάτι φουρκέτες. Ούτε με χειρόχρονο δεν μπαίνεις. Πάει το πρώτο. Έχει άλλα δύο. Έχει κάτι ανηφόρες ζόρικες. Προς το τέλος έχει κάτι ανηφόρες απίστευτες. Ωραία. Να πατήσεις φρένο εδώ έφυγες. Για σπίρτα. Έλα λίγο. Να ξέρει φορές που σου έλεγα. Αυτή ήταν η ανηφορά. Το τρίτο και το καλύτερο.
Τρομερό. Α, λάσπες. Αυτό ήτανε. Τα έπαιξα. Μου βγήκε η γλώσσα. Πολύ δυνατό. Απίστευτο. Ωραίο τοπίο. Ό,τι επέμεινε.